Καλησπέρα, σήμερα θα διαβάσουμε μια συνέντευξη των Marduk, συγκεκριμένα του Morgan, η οποία δόθηκε την εποχή που είχε κυκλοφορήσει το Panzer Division Marduk. Και πριν προχωρήσω στην ανάγνωση του άρθρου, θα ήθελα να πω δύο πράγματα για τη συναυλία των Marduk που δόθηκε εδώ στην Αθήνα πρόσφατα, και είχαμε και τα γνωστά επεισόδια από τους γνωστούς άγνωστους. Ότι εκτός από τους κομισάριους, οι οποίοι στρώνουν το χαλί για τέτοιου είδους βία, έχουμε και κάποιους μεταλλοπατέρες. Ένας μάλιστα από αυτούς συγκεκριμένα βγήκε σε μια εκπομπή και μας είπε ότι ναι μεν καταδικάζει το γεγονός, αλλά αυτός θα μπορούσε εναλλακτικά να προτείνει να μαζευτούν κάποια άτομα έξω από το κλαμπ και να κράξουν τον κόσμο που θα πήγαινε να δει τη συναυλία. Αυτό δεν είναι μια έμεση μορφή βίας, η οποία στρώνει το χαλί και για την φυσική βία? Ας μας απαντήσει λοιπόν ο συγκεκριμένος. Δηλαδή, αν παραδείγματος χάρη μαζευόντουσαν κάποια άτομα και πηγαίναν έξω από το σπίτι του συγκεκριμένου και τον κράζανε, δεν θα ήταν αυτό μια μορφή βίας ή όχι? Λοιπόν, προχωράμε λίγο στη συνέντευξη. Ερώτηση. Στο άλμπουμ υπάρχει ο τίτλος Christ Raping Black Metal. Morgan, είναι ακριβώς αυτό που είμαστε, και αυτό που κάνουμε είναι Face Fucking God's Planet. Ερώτηση. Τα πολεμικά θέματα και εικόνες δείχνουν να είναι η κύρια έμπνευσή σας. Morgan, μας δίνουν μια φοβερή ενέργεια. Αντί στα άλλα ευρωπαϊκά γκρουπ, οι περισσότεροι εμπνέονται κάθοντας μπροστά σε μια λιμνούλα και μιζεριάζονται μόνοι τους. Ερώτηση. Το Panzer Division Marduk είναι πάντως μια σιδερογροθιά στη μάπα πολλών φλουφλίδων. Από το μόνιμο κομμάτι που ξεκινάει τον δίσκο έως το ολοκληρωτικό Fest Fucking God's Planet, δεν υπάρχει τίποτε άλλο παρά μια ανελαίτη επίθεση με βόμβες, ναπάλ και φωσφόρου. Morgan, ακριβώς. Μερικοί παραπονέθηκαν ότι το άλμπουμ θα μπορούσε να είχε ίσως λίγο μεγαλύτερη διάρκεια. Οι συνθέσεις όμως είναι τόσο επιθετικές που επίτηδες το θέλαμε τόσο σύντομο και μινιμαλιστικό. Πιστεύω ότι με το άλμπουμ αυτό αντιπροσωπεύουμε ακριβώς έναν ιδεαλιστικό ήχο για τη μουσική αυτή. Θα μπορούσα να το παρομοιάσω με την αίσθηση που είχε προκαλέσει το Rainy Blood, τον Slayer, όταν είχε βγει. Ερώτηση. Δείχνεις αρκετά ενοχλημένος και απογοητευμένος με τη σημερινή ευρωπαϊκή σκηνή. Morgan, υπάρχουν αναρρύθμιτα γκρουπ για τα μπάζα. Τα γκρουπ φαίνονται να είναι τόσο παθητικά, αδιάφορα και όλοι περιμένουν να πιάσουν την καλή με το να βάλουν λίγα γυναικεία φωνητικά και σκατοπλήκτρα. Παίζουμε μουσική για την πάρτι μας και για όλους τους παλαβούς που μας γουστάρουν, και δεν πρόκειται ποτέ να γίνουμε αδερφές. Ερώτηση. Το Panzer Division Marduk βρίσκονταν ως ιδέα στα σκαριά ήδη από το 1995. Ήταν η φυσική εξέλιξη του group στην κλίμακα του ακραίου και του σκληρού ήχου. Τα πράγματα εδώ ίσως κρύβουν τον κίνδυνο αποτελμάτωσης του group, το οποίο, έχοντας φτάσει στο ζενή της δημιουργικότητάς του, κινδυνεύει να επαναλαμβάνει στο μέλλον τον εαυτό του. Morgan, δεν κολλάω στην ιδέα ότι κάθε φορά πρέπει να κάνω κάτι όλο και πιο ακραίο. Όλα έχουν τη φυσική εξέλιξή τους, το ίδιο συμβαίνει και σε εμάς. Μπορείς πάντα να είσαι ακραίος με διαφορετικούς τρόπους. Το επόμενο άλμπουμ μας σίγουρα θα είναι διαφορετικό, αλλά πάντα με το δικό μας χαρακτηριστικό ήχο. Ερώτηση. Η Marduk ξεκίνησα την ίδια εποχή που γίνονταν η έκρηξη του σουηδικού death metal με τους Entombed. Σε μια εποχή που group όπως η Grotesque και η Mayhem ήταν ο μύθος του underground μαζί με τους Darkthrone, που τότε έπαιζαν death metal. Σήμερα οι Marduk βρίσκονται στο πάνθεον της σουηδικής black metal σκηνής, και ένα μέρος της αναγνώρισής τους το οφείλουν στο Peter Tägtgren και το Abyss Studio. Morgan, ο Peter είναι κάτι σαν το πέμπτο μέλος του group. Μας έχει συνοδεύσει σε δύο περιοδίες, και αν κάποτε αποφασίσουμε να γίνουμε πενταμελές group, ο πρώτος που θα προσλάβουμε θα είναι αυτός. Τα τρία από τα άλμπουμ μας έχουν ηχογραφηθεί στο Abyss, αλλά δεν σου κρύβω ότι έχουμε σκεφτεί να κάνουμε ηχογραφήσεις και σε άλλα στούντιο. Ένα άτομο πάντως που θα ήθελα πολύ να συνεργαστώ για την παραγωγή θα ήταν ο Trey Azakoth. Έχει μια αστήρευτη φαντασία. Ο Trey Azakoth τον Morbid Angel εννοεί. Ερώτηση. Τι σας δίνει έμπνευση όταν γράφετε στίχους και μουσική? Morgan, στο άλμπουμ Nightwing, ένα μεγάλο μέρος της θεματολογίας βασίστηκε στη ζωή του Κόμι Δράκουλα από πραγματικά γεγονότα και όχι με χολιγουντιανές αχλαμάρες.
Η μεγαλύτερη πηγή έμπνευσης μου όμως βρίσκεται στα ιστορικά βιβλία. Ερώτηση. Πράγματι, η σύγχρονη πολεμική ιστορία και κυρίως αυτή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου φαίνεται να ασκούν μια απόκοσμη γοητεία στο τενεκεδοκέφαλο Μόργαν. Μόργαν, πάντα με εντυπωσίαζαν οι μάχες τεθωρακισμένων. Μπορείς να φανταστείς τι έμπνευση μπορούν να σου δώσουν 70 τόνοι ατσάλι, να σαρώνουν μια παιδιάδια και να ξερνάνε φωτιά και θάνατο. Πιστεύω ότι αυτά είναι γνήσιες πηγές έμπνευσης για ένα metal group, από το να κάθεσαι μπροστά σε ένα ποταμάκι και να λες ρομαντικές αρλούμπες. Ερώτηση. Οι Marduk έγραψαν το καλύτερο soundtrack για πολεμική ταινία με μάχη τεθωρακισμένων. Το μίσος όμως για τον χριστιανισμό πάντα έπαιζε μεγάλο ρόλο στο έργο μίσους του group. Morgan. Πάντα θα ευχαριστώ τη χριστιανική θρησκεία για τις ανεξάντλητες πηγές έμπνευσης που μας προσφέρει, για τη διαφθορά και την αντικοινωνικότητά της. Ακόμα και αν περάσουν 20 χρόνια, πάλι τα ίδια θα γράφω. Αυτό ισχύει. Ερώτηση. Το Panzer Division είχε ως κεντρικό θέμα τη φωτιά, ενώ το Nightwing το αίμα. Το επόμενο άλμπουμ το Marduk θα αναφέρεται στο θάνατο, αποκωδικοποιώντας έτσι την πρόθεση του group να αναπτύξει θεματικά τη μυστική τριλογία Blood, Fire, Death on Bathory. Τελευταία ήταν ένα group το οποίο πάντα έκρυβε στους στίχους του ένα θαυμασμό στην εθνικοσοσιαλιστική κοσμοθεωρία. Πολυμώντας κάτω από τη σημαία των Bathory, οι Marduk μοιραία κατηγορήθηκαν ως φιλοεθνικοσοσιαλιστές. Morgan, στα τέτοια μας. Η ιστορία γύρω από τη Γερμανία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου είχε πράγματι πολλά ενδιαφέροντα σημεία. Δεν είμαστε πολιτικό group, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε το δικαίωμα να μελετούμε και να θαυμάζουμε άγνωστες πτυχές και γεγονότα της ιστορίας. Για παράδειγμα, στο κομμάτι 502 γράφουμε για μια μάχη τεθωρακισμένων, το οποίο αποτυπώνει το ύψος της μάχης του Ανατολικού μετώπου. Ερώτηση. Εκτός από τους παγκοσμίους πολέμους όμως, ο Μόργαν ασχολείται πολύ με συμμοριακή, αρχαιοελληνική και μεσαιωνική ιστορία. Δεν υπάστα δηλαδή ο δημοσιογράφος στον Μόργαν. Απαντάει ο Μόργαν, στο επόμενο άλμπουμ θα υπάρχουν 3 ή 4 κομμάτια με θέμα το τάγμα των τευτώνων υποτών. Πρέπει να ξέρεις πάντως ότι με ό,τι και αν καταπιαστείς, αυτό που τελικά έχει σημασία στη μουσική αυτή είναι να βρίσκεσαι στο στρατόπεδο του σκότους και του μίσους. Ζω και σοφά για το black metal. Group όπως η Dayside ή η Morbid Angel θα ήταν και θα είναι πολύ πιο αυθεντική από πολλά black metal group. Αυτή λοιπόν ήταν η συνέντευξη. Πιστεύω ότι αποτυπώνει το κλίμα μιας μεγάλης μερίδας του πνεύματος του black metal. Εντελώς ακατάλληλο βέβαια για κομισάριους και σκουπιδοειδεολογίες. Ωραία. Λοιπόν, αυτά παιδιά, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.